πάρει θέση του Παλτσερόφσκι. Παλτσερόφσκι με ένα πόντο σε 9 λεπτά, μία στις 2 βολές, 2 rebound, μία τελικό της Ρόδου. Γκραντ Αντετοκούμπο με κομπύτερο παίκτη, γυρίζει, πολύ ωραία κίνηση και με τον τρόπο που είδατε η μπάλα μέσα. Δεν ξέρω, Νίκ τότε, πριν από 12-13 χρόνια. Αντετοκούμπο, χαμηλά, ωραία κίνηση, φάουλ. Ο Αντετοκούμπο έχει ένα δίποντο μέχρι στιγμής και 0-1 βολή. Αντετοκούμπο μέσα 36-25 για δεύτερη φορά στο παιχνίδι ο Παναθηναϊκός 11. Τρέχει το γήπεδο για τον Αντετοκούμπο που θα καρφώσει εντυπωσιακά. Με τα δύο πάνω στην κίνηση έτρεξε γρήγορα τον Ραντούλιτσα, Μωρέιτης. Αντετοκούμπο με τον Λούκοβιτς. Αντετοκούμπο θα καρφώσει εντυπωσιακά. Ο Λούκοβιτς προσπάθησε να εκμεύσει ένα επιθετικό φάουλ. Δεν του βγήκε η ενέργεια. Εδώ και κάνει εμφατική την παρουσία του μέχρι στιγμής στα πρώτα αυτά 5 λεπτά και το επιβεβαιώνει με το κλέψιμο. Αντετοκούμπο θα πάρει τα βήματα έξω από τη ρακέτα, θα φτάσει στους 7 πόντους και 42-25 για τον Παναθηναϊκό που